Πώς θα περιέγραφες με μία λέξη ή με μία σύντομη φράση τη συμμετοχή στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα? Με μία λέξη. Ή μία φράση. Θα έλεγα καλύτερα μία φράση. Θα έλεγα ήταν μια μοναδική εμπειρία, καθώς γνώρισα πάρα πολύ συγκεκριμένους άνθρωπους που ήθελα να αναγνωρίσω και ήταν ένα απίστευτο vibe. Παγκόσμια μια σκηνή ήταν υπέροχη. Είχε απίστευτο hype. Ποια ήταν η πιο ξεχωριστή στιγμή από τη συμμετοχή σου? Από τη συμμετοχή πιο ξεχωριστή στιγμή θα έλεγα όταν παίξαμε στον τελικό, που έβλεπα το κοινό από πίσω, φίλους, γνωστούς, όλα αυτά, και ήταν οι κριτές στο τραπέζι και ήμουν έτοιμος να πω time. Ήταν η πιο ξεχωριστή στιγμή, γιατί τότε συνειδητοποίησα ακριβώς το πού βρίσκομαι και τι κάνουμε με την ομάδα. Η πιο αστεία στιγμή στο διαγωνισμό? Η πιο αστεία στιγμή στο διαγωνισμό είναι ότι δεν είχε air conditioning στη Γενέβη. Γιατί όντως είχε πάρα πολύ ζέστη και είχε απίστευτο καύσωνα. Αυτή ήταν η πιο αστεία στιγμή στο διαγωνισμό. Δεν είχε air conditioning η Γενέβη γενικά. Τι καφέ πίνεις? Τι καφέ πίνω? Μου αρέσει πάρα πολύ να πίνω φίλτρου και κάθε πρωί πίνω τουλάχιστον ένα φίλτρο. Ξεκινάω τη μέρα μου με ένα φίλτρο, με ένα μπρου. Ποιο είναι το Αλλά. Εννοείται ότι πίνουμε και τσέσβα ύβρι. Έχουμε αλλάξει τη ρουτίνα μας και πίνουμε τσέσβα. Ποιο είναι το πιο ιδιαίτερο μέρος που έχεις πιει καφέ? Το πιο ιδιαίτερο μέρος που έχω πιει καφέ είναι εδώ σε ένα βουνό στα Χανιά, στα Καράνου, που κάναμε ένα concept, που κάναμε ένα masterclass και κάναμε κάποια brew classics που ήταν απίστευτα και ήταν το βουνό, ήταν απίστευτα από κάτω και πίναμε καφεδάρες.